Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είναι η εκπομπή «Προσωπικά δεδομένα». Και εν ώψη της 21ης Ιουνίου, που είναι η μέρα της μουσικής, έχουμε σήμερα κοντά μας τον κύριο Μανώλη Γεωργοστάθη, ένα εργάτη της σύγχρονης ελληνικής μουσικής και επί 10 χρόνια πρώτο μπουζούκι του μεγάλου Μίκη Θεοδωράκη. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερα τιμητική, γιατί εκτός από τα πολύ μεγάλα ονόματα, στις παρυφές αυτών των μεγάλων δημιουργών υπάρχουν και άλλοι μουσικοί, όχι μόνο εγώ, αλλά και πάρα πολλοί άλλοι, οι οποίοι βάζουν και αυτοί το λιθαράκι τους στην ελληνική μουσική και συγκεκριμένα στη λαϊκή μουσική. Οι μουσικοί, οι μπουζουξίδες κάθονται πίσω από τον τραγουδιστή και βλέπουν την πλάτη του, αλλά είστε πάντα στην πρώτη γραμμή. Και θα έλεγα ότι εσείς οι δεξιοτέχνες έρχεται η στιγμή που ξεχωρίζετε μερικές φορές στο ίδιο ύψος του τραγουδιστή ή και λίγο παραπάνω. Σας θυμάμαι το 2005 Σεπτεμβρίο είχα συνοδεύσει δημοσιογραφικά τον Μίκη Θεοδωράκη σε μια περιοδία του στη Σμύρνη και στο Τσεσμέ, όπου εσείς είχατε ξεσηκώσει το τουρκικό κοινό όταν συνοδεύατε τον Μίκη στο τραγούδι «Ρωμιοσύνη». Έτσι είναι ακριβώς. Από ό,τι θυμάμαι, είχαμε παίξει. Ήταν η Μαρία Φαραντούρη μαζί μας. Μαρία Φαραντούρη, ο Δημήτρης Μπάσης. Ο Δημήτρης Μπάσης, Λιβανελή. Και βέβαια παίζοντας Μίκη και ειδικά τα εμβατηριακά του κομμάτια, τα επαναστατικά αυτά που έχουν καταγραφεί στη μνήμη όλων μας από διάφορες εποχές με πολιτικά γεγονότα, κοινωνικά γεγονότα. Αυτή η μουσική έχει τη δύναμη να ξεσηκώνει οποιοδήποτε λαό, όχι μόνο τους Τούρκους που την ακούνε αυτή τη μουσική και τη γνωρίζουν, αλλά αν θυμόμαστε και στο Αφγανιστάν κάποιοι στον πόλεμο είχαν τον Αντώνη, ένα κομμάτι από το Mauthausen, το οποίο το είχαν χρησιμοποιήσει σαν εθνικό του ύμνο και ήταν πάνω στα φορτηγά με τα όπλα κλπ. Και πηγαίνανε. Θυμάμαι, όταν έμπαιναν τα στρατεύματα για την απελευθέρωση του Αφγανιστάν, υπήρχε αυτή η μελωδία, αυτό το ρυθμικό. Το αναφέρω έτσι γιατί μου ήρθε στο μυαλό, αλλά παράλληλα έχω πάρα πολλά παραδείγματα από τα ταξίδια μου, από τα ταξίδια μου στον κόσμο με τον Μίκη και με άλλους καλλιτέχνες, όπου έχω συναντήσει πολύ ιδιαίτερα περιστατικά σχετικά με την ελληνική μουσική και στην πορεία φαντάζομαι θα σας πω και κάτι. Για πείτε μερικά περιστατικά τώρα επί τη ευκαιρία. Είχα βρεθεί στο Πεκίνο κάποτε και ετοιμαζόμασταν να κάνουμε μία παράσταση στο θέατρο του Πανεπιστημίου. Κάποια στιγμή ήθελα κάτι να πάρω από ένα κηλικείο και βγήκα έξω και βλέπω ένα Κινέζο φοιτητή. Του λέω πού μπορώ να πάρω κάτι. Μου λέει έλα μαζί μου. Από πού είσαι? Εκεί μας λένε Σελά. Προφανώς προέρχεται από το Σέλα, Σελάς, κάτι τέτοιο. Σελά, σημαίνει Ελλάδα. Σελά, ναι, Ελλάδα. Δεν μας ξέρουν Greek και τέτοια. Λέω Σελά, Σελά, έτσι το λέγαμε. Ω, μου λέει, είναι το όνειρό μου να συναντήσω Έλληνα
γιατί είχα δει τους Ολυμπιακούς αγώνες και παρακαλάω το Θεό να έβλεπα αυτό το όργανο που παίζανε πολύ, δεν ήξερε πώς λέγεται. Του λέω σαν μαντολίνο, big mandolin. Μου λέει ναι αυτό. Και παρακαλάω να βρεθώ να το έβλεπα κάποτε αυτό το όργανο, πώς είναι κλπ. Του λέω εδώ. αυτός ενθουσιάστηκε, του φάνηκε σαν δώρο, γιατί πραγματικά του είχε κάνει μεγάλη εντύπωση το όργανο, έτσι όπως παίζανε, ήταν ο Πολυκανδριώτης με την ορχήστρα του τότε. Και σε λίγο είχε καλέσει όλο το σόι, όπου είχαν έρθει στα καμαρίνια καμιά 20-30 άτομα, φωτογραφιζόντουσαν με τον μπουζούκι κλπ. Και τους παίξατε? Τους έπαιξα, παρακολουθήσανε την παράσταση, τη συναυλία που κάναμε και ήταν ενθουσιασμένοι. Λοιπόν, τέτοια δώρα θα κάνετε τώρα και σε εμάς, για τους τηλεθεατές μας. Θα κάνουμε μία εξιστόρηση, έτσι, κομβική, των μεγάλων σταθμών της ελληνικής μουσικής, από την αρχαιότητα μέχρι τα σημερινά χρόνια. Και θέλω να μας κάνετε έτσι μια αναφορά ηχητική και ιστορική για τις μεγάλες αυτές περιόδους. Πριν όμως, θέλω να μιλήσουμε για την δική σας μουσική πορεία και την προσωπική πορεία. Γεννηθήκατε στο Λεωνίδιο. Ο πατέρας, η μητέρα είχε σχέση με τη μουσική? Δεν είχαν καμία σχέση. Αγρότες ήταν. Ήταν και δεν είχαν καμία σχέση. Εγώ προέκυψα έτσι ξαφνικά. Συγκυρία της ιστορίας. Δηλαδή, το μπουζούκι πότε το γνωρίσατε? Γιατί στην περιοχή σας... Ήταν άγνωστο. Κυρίως κυριαρχεί το κλαρίνο, κυριαρχούσε τότε το κλαρίνο. Το βιολί, τα λαούτα κλπ. Σαν παιδάκι πήγαινα στα πανηγύρια και μάζευα τις χορδές που σπάγανε από τα όργανα και πήγαινα και μαστόρευα στο σπίτι αυτοσχέδια όργανα, όπως κάνουν και συνήθως οι περισσότεροι μουσικοί. Και θεωρούσα ότι έχω ένα οργανάκι και έπαιζα. Η ενασχόληση, η ασχολία ή τέλος πάντων... Η σχέση με το μπουζούκι άρχισε αργότερα όταν άκουγα πάρα πολύ λαϊκή μουσική και τότε από τα ραδιόφωνα ακούγαμε μουσική, δεν είχαμε τηλεοράσει βέβαια και αυτά τα πράγματα. Και προέκυψε ξαφνικά, θα έλεγα, από μια συναισθηματική φόρτιση στο σχολείο. Όπως σε όλα τα παιδάκια, ερωτεύτηκα μια συμμαθήτριά μου και αυτό ήταν το έναυσμα για να αρχίσω να παίζω ή να την εντυπωσιάσω, τέλος πάντων να της δείξω το... Συνέστημά μου με τη μουσική, με ένα όργανο. Είμαστε ευγνώμονες στην κοπέλα αυτή, που τώρα θα είναι φαντάζομαι όρημη γυναίκα και της απευθύνουμε και από εδώ ένα χαιρετισμό ευχαριστειών. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτοδίδακτος. Ουσιαστικά αυτοδίδακτος για πάρα πολύ καιρό. Μετά, λίγο πριν πάω στρατιώτης, πήγα στο Πειραϊκό Σύνδεσμο στο Δύο Πειραιά και παρακολούθησα κάποια μαθήματα. Πήγα στρατιώτης, επέστρεψα. Στρατιώτης που υπηρετήσατε? Υπηρέτησα, παρουσιάστηκα στην Τρίπολη και μετά, χωρίς να έχω κανένα μέσο για κάποιο περίεργο λόγο, βρέθηκα σε μια πολύ καλή υπηρεσία, την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Ειδικότητά μου ήταν μετεωρολόγος. Την πρώτη περίοδο στην εκπαίδευση πέρασα καλά παίζοντας μπουζούκι, ας πούμε. Και εκεί παρέμεινα 30 μήνες, γιατί είχαν ήδη μεσολαβήσει τα θέματα της Κύπρου. Είχε μεγαλώσει η θητεία, τόσο σε όλα τα σώματα, και υπηρέτησα 30 μήνες. Μετά πήγατε νυχτερινό γυμνάσιο στην Αθήνα, στο Μοσχάτο, ήρθατε στην Αθήνα μετά? Πριν πάω στρατιώτης, ήρθα στην Αθήνα, μικρός ήμουνα, περίπου 13-14 χρονών. Όλοι φεύγαμε από τα χωριά μας τότε σε μικρή ηλικία. Ήταν σχεδόν κανόνας και ο καθένας προσπαθούσε να βρει το δρόμο του πηγαίνοντας κάπου. Άλλοι στο εξωτερικό, άλλοι στην Αθήνα, άλλοι με προσκλήσεις τους καλούσαν στην Αμερική, στην Αυστραλία. Εγώ βρέθηκα στην Αθήνα και προσπαθούσα να βρω το δρόμο μου, δουλεύοντας την ημέρα σε ένα εργοστάσιο στην Ιζόλα τότε και το βράδυ πήγαινα στο νυχτερινό γυμνάσιο του Μοσχάτου. Ήταν μια περίοδος... Αρκετά σκληρή, θα έλεγα, γιατί ήμουν ένα παιδάκι, ας πούμε, που πάλευα. Αλλά αυτή η ηρωική, ας πούμε, διάσταση και τέλος πάντων προσπάθεια δεν ήταν μόνο δική μου, ήταν όλων, γιατί έπρεπε να φανούμε αντάξει αυτόν που ήθελαν οι γονείς μας και οι υπόλοιποι. Δηλαδή, δεν θέλαμε να ακουστεί μία λέξη «έμπλεξε αυτό το παιδί και δεν τα πάει καλά». Ήταν μεγάλο στίγμα και για την οικογένεια, αλλά και για το οποιοδήποτε παιδί.
Πείτε μου, η πρώτη φορά που ως Μπουζουξής βρεθήκατε ενώπιον κοινού, είχατε άγχος, είχατε η πρώτη τράκ. Φορά, ναι. Η πρώτη φορά ήταν σε μία ταβερνούλα στον Πειραιά και βρέθηκα μπροστά στο κοινό που είχα ένα φοβερό άγχος γιατί έπρεπε να παίξω μπροστά στον κόσμο. Θυμάμαι ότι είχαν υδρώσει τα χέρια μου και εγώ είχα μεγάλο άγχος και αγωνία. Σιγά σιγά εγκληματίστηκα και όλα πηγαίνανε καλά. Μετά σε μεγάλα κέντρα, έτσι, στην Αθήνα, μετά στα Αστέρια, πήγα στην Πλάκα μετά και μετά την Πλάκα βρέθηκαν με την Κέτη Χωματά τότε και τον Τέρι Χρυσό, ήταν ονόματα αυτή εκείνη την περίοδο, σε πολύ καλά μαγαζιά, στα Βόρεια Προάστια, Λαλέουσα κλπ. Ήταν πολύ γνωστά μαγαζιά. Μετά από αυτά τα 1-2 χρόνια που δούλεψα εκεί πέρα, έφυγα για Αμερική, Σικάγο. Όπου έμεινα ένα μικρό διάστημα, γιατί δεν μπορούσα να προσαρμοστώ στα μουσικά δρόμενα. Εκεί τι ζητούσανε? Εκεί ήταν μια κατάσταση πολύ περίεργη. Σε ελληνικά μαγαζιά εννοείται, έτσι? Ελληνικά μαγαζιά, ναι. Στα οποία ερχόντουσαν Αμερικάνοι και Έλληνες βέβαια. Και υπέθετε ότι εκεί πέρα θα πρέπει να παίξουμε και ελληνικά τραγούδια όπως Χατζηδάκη, Θοδωράκη και διάφορα τέτοια. Αμερικάνοι. Το αποτέλεσμα ήταν ότι παίζαμε όλη τη νύχτα τραγούδια αραβο-τουρκο, κάτι ξέρω εγώ. Ινδικά, έτσι. Ναι, μαροκινά κλπ. Και ήταν ένα τέλειο. Με ελληνικούς στίχους. Με ελληνικούς στίχους, ναι. Το ηχόχρωμα ήταν ένα ατέλειωτο 6-7 ώρο ουσάκ. Ουσάκ είναι ένα δρόμο, α πούμε. Είναι ο λυπητερός δρόμος. Είναι ένας λυπητερός δρόμος. Ναι. Πολύ μου αρέσει αυτός ο δρόμος. Θέλω λύπη πάνω στη λύπη. Ναι. Και αυτό μου προκαλούσε και μία. Τι να πω, δηλαδή, μου προκαλούσε μία άσχημη διάθεση. Κατάπτωση. Ναι, ακριβώς κατάπτωση. Λέω, δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Εσάς ποιος δρόμος σας γοητεύει? Είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούνται οι δρόμοι και όχι ο συγκεκριμένος δρόμος, αν είναι Ουσάκη, Σαμπάχ κλπ. Που είναι λυπητεροί δρόμοι. Είναι κλίμακες αυτές, το λέω για τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Λοιπόν, τώρα επί τη ευκαιρία, επειδή εδώ θα είναι και ένα μάθημα, ας πούμε, κυκλοπαιδικό. τι σημαίνει δρόμος, να καταλάβει ο κόσμος? Είναι τρόπος παίξηματος, ρυθμός, τι είναι? Είναι μια διαδοχή μουσικών φθόγκων, νοτών, ας πούμε, οι οποίες νότες αποτελούν μια κλίμακα. Λοιπόν, πάνω σε αυτή την κλίμακα. Πείτε μου ένα δρόμο, Ουσάκ, ας πούμε, να μου παίξετε ένα Ουσάκ. Ένα Ουσάκ, ας πούμε, είναι αυτό εδώ. Μια κλίμακα, ας πούμε. Άλλος δρόμος που είναι πιο απολώνιος, ας πούμε, πιο εγερτικός είναι? Πιο εγερτικός είναι το ράστε, αυτό που λέμε σήμερα ράστε, το οποίο είναι αρχαίοι δρόμοι. Για να δούμε, και να ακούσουμε. Θα σας τους εξηγήσω ένας. Ή σε άλλη κλίμακα. Παίζει ο Θοδωράκης. Και λοιπά και λοιπά. Αυτός είναι ένας αρχαίος δρόμος, πιο χαρούμενος. Τα παιδιά του Πειραιά, παίζει ο Μάνος. Είναι ράστιο δρόμος ή ματζόρε, όπως το λέμε. Άλλος δρόμος υπάρχει? Βεβαίως, υπάρχουν πάρα πολλές. Πώς είναι όλοι οι δρόμοι? Είναι πάρα πολλοί. 15-20? Είναι πολύ παραπάνω, γιατί πάρα πολλές κλίμακες έχουν σχέση με την ειδική μουσική, με την αράβικη μουσική, έχουν αλληλοεπηρεαστεί. Βασικά, εμείς χρησιμοποιούμε στη λαϊκή μας μουσική περίπου στους 7, 8, 9 δρόμους. Δηλαδή, τα τραγούδια είναι παραλλαγές πάνω σε 7-8 δρόμους, σας μπορούμε να πούμε αυτό? Θα μπορούσαμε να πούμε αυτό, σε κλίμακες. Όπως και η δυτική μουσική έχει σχέση με αυτούς τους δρόμους και με αυτές τις κλίμακες. Εσείς λοιπόν έχετε παίξει με όλους τους μεγάλους συνθέτες, έτσι δεν είναι? Θα πούμε μερικά ονόματα, με ποιους έχετε συνεργαστεί? Με τον Ηλία τον Ανδριόπουλο, με τον Αριστίδη τον Μόσχο έπαιζα πάρα πολλά χρόνια μαζί του παραδοσιακά. Με τον Διονύση τον Σαββόπουλο ήμουν 2-2,5 χρόνια μαζί του, με τον Απόστολο Καλδάρα, με τον Σταύρο Κουγιουμτζή, με τον Μιχάλη τον Τερζή. Και
την περίοδο από το 97 έως το 2007-2008 περίπου ήμουν με τον Μίκη Θοδωράκη. Με στην καρδιά μας στάλες, στάλες, πέφτει όπως σε περνάς. Τι μας εγώμονε, πέτουσε με πλατιά φτερά. Τώρα ο καθένας την καρδιά σου την κλωτσοβολά. Για να πούμε για το Μίκη. Πώς είναι στις πρόβες ο Μίκης? Θα σας πω την πρώτη μου εμπειρία και θα σας πω και στις πρόβες, γιατί και τα δύο έχουν πολύ ενδιαφέρον. Η πρώτη μου σχέση με το Μίκη μουσικά ήταν μια συναυλία στο Ηρώδιο που παίζαμε Action ST με τον Μάριο Φραγκούλη το 97. Το Μίκη δεν τον είχα γνωρίσει. Και όταν ανέβηκε πάνω στη σκηνή και σήκωσε τα χέρια του για να ξεκινήσει η Συμφωνική Ορχήστρα Χοροδία και εμείς, ήταν μια μαγική στιγμή. Σαν να πέρασε ένας αητός, κάτι, ένα μεταφυσικό όν, ας πούμε, μας πήρε και μας πήγαινε κάπου. Ό,τι αφορά τις πρόβες... Πώς είναι σαν δάσκαλος, ας πούμε. Σαν δάσκαλος. Ήταν πάρα πολύ οικείος, πολύ θετικός μαζί μας, αλλά το πιο βασικό ήταν ότι μας έδειχνε πώς πρέπει να παίξουμε τις θέσεις του οργάνου, δηλαδή μας έλεγε πού πρέπει να είναι οι δύο ήχοι των μπουζουκιών για να βγει αυτό το γνώριμο ηχόχρωμα του Μίκη. Δηλαδή, μπορούμε να έχουμε ένα παράδειγμα? Βεβαίως. Πολλές φορές, ας πούμε, παίζαμε, ξέρω εγώ, ένα πολύ γνωστό κομμάτι. Αυτό που έλεγε ο Μίκης θα έπρεπε να ήταν... Οι τρίτες, οι έκτες, όπως λέμε εμείς, δηλαδή οι θέσεις των δύο των σεγόντων, ας πούμε. Από ό,τι μπορώ να καταλάβω, παίζει ρόλο ο χρόνος. Δηλαδή, αν το ίδιο το παίξετε πιο γρήγορα, αλλάζει. Όχι με την ταχύτητα, το ηχόχρωμα βγαίνει από το πώς τοποθετείς τις νότες. Ναι, είναι... αλλά και όταν παίξεις με διαφορετικό χρόνο, κάτι είναι πιο απλώνεται, ας πούμε, ενώ όταν το ίδιο μοτίβο το παίξεις πιο γρήγορα, είναι σαν το παίζεις βιαστικά. Τότε και... κάτι άλλο γίνεται. Βεβαίως, θέλει και αυτό το... Μπορώ να το κάνουμε αυτό το δικό ένα παράδειγμα. Το δικό του χρόνο. Κάτι πιο αργό και κάτι πιο γρήγορο. Το ίδιο μοτίβο, το ίδιο ηχητικό πλαίσιο. Ναι, θα μπορούσε να είναι το ίδιο θεματάκι, ναι, να σου παίξω, ξέρω εγώ... Thank you.
και ρυθμικά θα μπορέσει. Αυτό είναι πιο επιτακτικό, το προηγούμενο όμως ήταν πιο ιερατικό και πιο μεγαλοπρεπές. Ήταν πιο καταδόρικο και πιο ευαίσθητο, ας μάλιστα. πούμε. Λοιπόν, πιο εμφαντικό. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για την ιστορία της ελληνικής μουσικής που έχετε μελετήσει. Έχετε κάνει μια μουσική παράσταση, η οποία, όπως έχουμε πει, παίχτηκε και στο Μέγαρο Μουσικής και στην Αθήνα στο Ταϊκβοντό πρόσφατα, έτσι. Πρόσφατα και πάρα πολλές φορές στο Μέγαρο Μουσικής, στο Παλάς και στο εξωτερικό, στη Νέα Υόρκη. Έχουμε πάει και έχουμε παρουσιάσει αυτό το θέμα. Δηλαδή, έχετε κάνει μια μουσική εγκυκλοπαίδεια, ας πούμε. Θέλησα, πολλές φορές βρισκόμουν να με καλούσαν στο Μέγαρο Μουσικής για κάποιο, να παίξω κάποιο θέμα, κυρίως για ξένους. Σκέφτηκα ότι οι ξένοι θα πρέπει να γνωρίσουν την ελληνική μουσική. Και ήταν εντυπωσιακό να πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι η ελληνική μουσική είναι γνωστή από το 7000 π.Χ. Έχουν βρεθεί όργανα, έχει βρεθεί φλογέρα, ας πούμε, στην Καστοριά, η οποία χρονολογείται από το 7000 π.Χ. με τις τρυπούλες της επάνω και από κόκαλο πουλιού. Πολύ αργότερα, βεβαίως δεν έπαψε η μουσική να υπάρχει όλη αυτή την περίοδο, την Μινωική περίοδο, 1500 π.Χ. περίπου, και εγώ ενημερωμένος είμαι από την εγκυκλοπαίδεια, έτσι δεν είμαι μουσικολόγος. Ναι, αλλά εσείς τα δημιουργείτε και τα ζείτε, έτσι. Ναι. Είχαν αρχίσει να διαμορφώνονται αυτές οι κλίμακες που προαναφέραμε. Οι δρόμοι και οι μουσικές κλίμακες. Δηλαδή, αυτοί οι δρόμοι που τώρα στηρίζουν όλα αυτά τα έργα των συνθετών έχουν αρχαιοελληνική καταγωγή. Βεβαίως, βεβαιότητα. Όπου ο Πυθαγόρας βέβαια τα συγκεκριμενοποίησε, τα κατέταξε και τα παρέδωσε στον κόσμο, ας πούμε, όπως τα βρίσκουμε σχεδόν σήμερα με πολύ μικρές παραλλαγές. Ήταν οι φυσιολογικές επιρροές που είχαν και παραλλαγές από τις μετακινήσεις του κόσμου, από τις ανταλλαγές πολιτιστικών δραστηριοτήτων εκείνη την περίοδο στη Μεσόγειο κλπ. Αυτά λοιπόν, που συμβαίνει και σήμερα. Και εμείς παίρνουμε από τους Αμερικάνους και οι Αμερικάνοι παίρνουν από εμάς και ούτε ναι. καθεξής. Λοιπόν, πριν πάμε σε διάλειμμα, θέλω να μου πείτε για τον ύμνο του Σίκυλου, τον αρχαιότερο ελληνικό τραγούδι που έχετε μελοποιήσει εσείς. Διασκευάσει, όχι μελοποιήσει. Μελοποιημένη είναι η ποίησή του, γιατί είχε γράψει ένα κείμενο το οποίο το μελοποίησε ο ίδιος. Δεν ξέρουμε ιστορικά, δεν υπάρχουν ιστορικά δεδομένα για το τι ήταν ο Σίκυλος, όμως... Έζησε το 220 π.Χ. Έζησε γύρω στο 220-230 π.Χ. Έγραψε έναν ύμνο για την αγαπημένη του. Με λίγα λόγια, της έλεγε ότι όσο ζούμε πρέπει να χαιρόμαστε τη ζωή και να χαιρόμαστε τη στιγμή, και αυτό ήταν το νόημα των στίχων. Αυτή η στίχη τους εχάραξε ή ο ίδιος ή κάποιος άλλος επάνω σε μία στήλη. Μία μικρή στήλη, η οποία βρίσκεται σήμερα σε κάποιο μουσείο στη Δανία. Αυτή τη στήλη την είχε βρει η γυναίκα κάποιου πρέσβη και την είχε χρησιμοποιήσει για να ακουμπάει ένα κερί επάνω ή ένα βάζο, χωρίς να ξέρει τι ακριβώς σημασία είχε. Και μάλιστα είχε σπάσει και ένα κομμάτι από κάτω για να κάθεται ίσια και να μην γέρνει. Με κάποιο τρόπο βρέθηκε αυτή η στήλη, κάποιος είδε την αξία της, εκεί επάνω υπήρχαν χαραγμένοι οι στίχοι του Σίκυλου και από κάτω μία σημειογραφία, η οποία αποκωδικοποιήθηκε και ξέρουμε ποια ήταν η μουσική. Είναι το πρώτο ή το μοναδικό αυτούσια σωζόμενο από την αρχαιότητα, αυτούσια σωζόμενη μελωδία. Και θα ήθελα να σας το παίξω βεβαίως. Με τον μπουζούκι, αλλά δεν έχει σημασία. Εντάξει. Πανδουρίδα, άλλωστε και στην αρχαιότητα το μπουζούκι υπήρχε. Σαν υπήρχε πανδουρίδα, έτσι. Τρίχορδο κλπ. Thank you.
αυτή η μελωδιούλα. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα και επανερχόμαστε. Προσωπικά δεδομένα, μέρος δεύτερον, κοντά μας πάντα ο Μανώλης Γεωργοστάθης, επί 10 χρόνια το πρώτο μπουζούκι του Μίκη Θεοδωράκη και σήμερα επικεφαλής της ορχήστρας Έμετρων, με 10 μπουζούκια. Με 10 μπουζούκια, 12 μουσικούς και πολλές φορές πλαισιωνόμαστε και από ομάδες, από team, ας πούμε, κουαρτέτα από τη Συμφωνική Ορχήστρα, ανάλογα τι έχουμε να παίξουμε, έχουμε φτάσει έως 40 άτομα ορχήστρα. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε τώρα την αναφορά στην ιστορία της ελληνικής μουσικής. Αυτό που παίξατε πριν από λίγο είναι, τι χρώμα είναι, ποιας περίοδου είναι? Αυτό είναι, ανάγεται, ας πούμε, στη Βυζαντινή περίοδο, είναι ένα βυζαντινό μοτίβο. Είναι ο Κωνσταντής, είναι ένα κριτικό, θα λέγαμε, τραγούδι. Τα είχαμε παίξει αυτά σε μια μεγάλη παράσταση που είχαμε κάνει στον ελληνικό κόσμο. Το έχει τραγουδήσει η Γλυκερία μοναδικά. Αυτό το τραγούδι και άλλα βυζαντινά. Και ο Κωνσταντής ήταν ο διγενής και αυτός ο μύθος που υπήρχε για το φύλακ άγγελο των κάστρων κλπ. Ανάγεται από εκείνη την περίοδο, από τη βυζαντινή περίοδο. Δηλαδή, άλλωστε, ναι. μοιάζει σαν τροπάριο, έχει κάτι μέσα από το... Στην περίοδο του Βυζαντίου, λοιπόν, είχαμε ένα χρώμα που συνεχίζεται από την αρχαία Ελλάδα. Ακριβέστατα, βέβαια. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν σε μια επόμενη περίοδο που είναι τα κλέφτικα της Επανάστασης του 1921. Και μετά έχουμε φτάσει στη μουσική του 1821. Ήδη έχουν έρθει και στην Ελλάδα όργανα δυτικά όπως το κλαρίνο και άλλα, τα οποία χρησιμοποιούν για τις μουσικές ανάγκες της εποχής εκείνης. Το κλαρίνο ήρθε με τις βαβαρικές μπάντες, έτσι. Βέβαια. Δεν Μάλιστα. υπήρχε στην Επανάσταση κλαρίνο, ήταν η... Αλλά υπήρχαν όργανα, ακόμα ζουρνάδες και ζουρνάδες παραδοσιακά και τέτοια πράγματα, αλλά οι Βαβαροί φέρανε και αυτό και έτσι μετά το 1821 επεκράτησε ο ήχος αυτού του όργανου. Υπάρχει η κλασική ζωγραφία του Μακρυγιάννη με ένα μπουζούκι... Με το ταμπουρά, ναι. Με τον ταμπουρά. Ναι, ήταν ένα μικρό μπουζούκι, το οποίο το συναντάμε και στην αρχαιότητα βέβαια, σαν πανδουρίδα όπως είπαμε. Βρίσκουμε στο Αρχαιολογικό Μουσείο ανάγλυφα και επιτύμβιες στήλες με μια νύμφη να παίζει ένα μικρό μπουζουκάκι. Για να μας παίξετε έτσι ένα ηχόχρωμα από ένα κλέφτικο. Κλέφτικο θα έλεγα, τσάμικο θα πάμε. Ναι, γιατί... Δηλαδή συνήθως οι στίχοι είχαν αναφορά στα κατορθώματα των αρματολών, των κλεφτών. Των κλεφτών. Ήταν και ερωτικά. Ήταν και ερωτικά, βεβαίως. Τα τραγούδια που ακούμε σήμερα και τα ακούμε κατά κόρον και στα πανηγύρια και ευτυχώς που τα ακούμε ακόμα, όπως η Τιά, ο Αϊτός και όλα προέρχονται από εκείνη την περίοδο. Για να ακούσουμε. Παίζανε λοιπόν. Μοτίβο, πασίγνωστη η Τιά, όπως οι κλαρινίστες βέβαια το παίζουν με το δικό τους τρόπο, αλλά όμως είναι μουσικές που προέρχονται. Λοιπόν, τώρα μου δίνετε μια αφορμή να σας ρωτήσω πάνω σε αυτό που είπατε, κλαρινιτζής, μπουζουξής. Επαναλαμβάνω, εγώ δεν έχω καμία ειδική γνώση στη μουσική, αλλά μπορεί να παίξει τις νότες το μπουζούκι όπως τις παίζει, όπως τις αποδίδει το κλαρίνο και αντιστρόφως. Ναι, όλα τα όργανα μπορούν να αποδώσουν όλες τις νότες. Βασικά, ναι. Ασφαλώς τις ίδιες νότες μπορεί να παίξει το κλαρίνο. Γιατί όμως τα τσάμικα τα θέλουμε με το κλαρίνο? Είναι πιο δημιουργικό, είναι η χρειά του οργάνου αυτού που σε ξεσηκώνει. Είναι η χρειά και
το μήκος της νότας, ας πούμε, το εύρος της νότας, το οποίο το έχουν όλα τα πνευστά όργανα. Και εδώ θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν κάποιοι ήχοι ή μάλλον ο ήχος από κάποια όργανα, ο οποίος διαγείρει το ανθρώπινο αυτή. Ένα τέτοιο όργανο είναι και το μπουζούκι, είναι το κλαρίνο, είναι το όμποε, είναι τα μερικά οξύφωνα όργανα. Δηλαδή ακούς, ας πούμε, μια παινιά και στη βαράει και λες Παναγία. Υπάρχουν όργανα που προκαλούν το ενδιαφέρον. Θέλει προσοχή, έτσι. Ναι, προκαλούν το ενδιαφέρον του ανθρώπινου αυτιού. Πάμε λοιπόν σε μια άλλη περίοδο που είναι τα πρώτα ρεμπέτικα. Είναι η πρώτη μετανάστευση στην Αμερική 1890-1900. Οι άνθρωποι αυτοί κουβαλήσανε μαζί τους και τη μουσική και τα όργανα και τα προσάρμοσαν στα δεδομένα της Αμερικής. Εκεί προέκυψαν και κάποια τραγούδια και κάποιοι στίχοι οι οποίοι μιλάνε για τη ζωή τους αλλά και για τις αναμνήσεις τους από την Ελλάδα. Υπάρχουν τραγούδια όπως ο Πινόκλης, διάφορα τραγούδια τα οποία ήταν εκείνη τη περίοδου. Και είχαν επιρροή επίσης και από τη Σμύρνη, όπου η Σμύρνη εκείνη την περίοδο ήταν σε μεγάλη ανάπτυξη, οικονομική, πολιτιστική, πολιτισμική, το γνωρίζουμε αυτό, και η μουσική της επηρέαζε όλο τον ελληνισμό. Να ακούσουμε μια παινιά που να αντιστοιχεί σε ένα έτσι, πρώιμο ρεμπέτικο. Ναι. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό των ρεμπέτικων? Είναι ότι τα παίζανε με τρίχορδα μπουζούκια, οπωσδήποτε με τρίχορδα μπουζούκια. Το τετράχορδο μπουζούκι, αυτό που κρατάω κι εγώ, ήρθε πολύ αργότερα, το έφερε ο Χιώτης. Και υπήρχε ένας λόγος, ας πούμε, ότι το κούρδισμά του ήταν αυτό που καθόριζε και τον ήχο του. Είχε έναν ιδιαίτερο ήχο και έχει σημασία και με αυτά τα θεωρητικά που είπαμε προηγουμένως για την αρχαία ελληνική μουσική, για τους δρόμους και λοιπά. Να ακούσουμε ένα ηχόχρωμα ρεμπέτικο, δηλαδή υπάρχουν και εκεί συγκεκριμένοι δρόμοι, έτσι? Βεβαίως, βασίζεται στους όλα τα ρεμπέτικα, βασίζεται στους δρόμους, απολύτως, και κυριαρχούσε μια τονικότητα ιρέ, λόγω του κουρδίσματος. Για να ακούσουμε λοιπόν μια τονικότητα ρε και, ναι, και μετά θέλω να μου πείτε, ποια είναι η διαφορά με τα σμυρναίκα? Υπάρχει διαφορά στο ρυθμό, στους δρόμους? Όχι, στους δρόμους βεβαίως δεν υπάρχει διαφορά. Απλά οι Σμυρνοί τότε είχαν και μια μουσική παιδεία λίγο πιο δυτικότροπη, έτσι. Πιο δυτικότροπη και είχαν συνδυάσει αυτό το είδος μαζί με την δυτικότροπη μουσική. Ακούστε λοιπόν, ένα ρεμπέτικο και ένα σμυρναίκο. Να σας παίξω έτσι μια μελωδία, μια νοτίτσα, ξέρω εγώ, υπάρχει μια γεύση. Ήταν ρεμπέτικος ήχος, ο οποίος υπήρξε μέχρι και υπάρχει ακόμα και σήμερα. Οι Σμυρνοί όμως είχαν κάτι άλλο για να φτάσουμε και στη Σμύρνη. Και θα παίξω ένα πολύ χαρακτηριστικό κομμάτι, το οποίο πρωτοπαίξαμε και στη δισκογραφία με τον Αρστίδη το Μόσχο. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, είναι σμυρναίκο κομμάτι. Και παίζαμε. Όμως η Σμύρνη δεν είχε μόνο αυτόν τον ήχο, είχε και καλαματιανά, είχε τσιφτετέλια πολλά, είχε τραγούδια που τραγουδήθηκαν και στην Αμερική αλλά και στη Σμύρνη. Λέει η γλυκερία μας το έχει μάθει. Το χρώμα κυριαρχεί στην πατρίδα μου στοιχείο. Ναι. Έτσι. Ναι, δηλαδή ναι, ναι. Συρτός. Συρτός, ακριβώς. Επίσης, εμείς στοιχείο και στη Μυτιλίνη χορεύουμε τη Στρετέλη δύο άντρες. Ναι. Σαν απτάλικο. Ναι, δηλαδή. Ναι, το απτάλικο, βέβαια. Καμία σχέση με, τις, ναι, με τα νεοελληνικά σκέρτσα και τις ακριβώς. Πίστες εδώ, βέβαια, τις παραλιακές ή όχι. Ένα τσιφτετέλη πώς θα είναι, πώς είναι έτσι, σμυρναίκο, ας πούμε? Να παίξουμε μία πολύ γνωστή μελωδία μέσα στις πόλεις στο Χαμάμι, ένα κομμάτι προέρχεται από εκείνη την περίοδο και να το συνδυάσουμε με κάποιο νεότερο τραγούδι, το οποίο όμως έχει απολύτως αυτό το ύφος.
αλλά μπορούμε να συναντήσουμε κομμάτια με αυτό το ηχόχρωμα, αυτό το ύφος πιο καινούριο. Έχει γράψει ο Χρήστος Νικολόπουλος ένα πολύ ωραίο τσιφετέλι για την Αλεξίου, τη Χαρούλα, που είναι... Σε στίχους του Λευτέρη Χαψιάδη είναι αυτό. Ναι, ναι, ακριβώς. Λοιπόν, προχωρούμε. Επόμενος λοιπόν σταθμός της μουσικής μας περιοδίας είναι... είμαστε τώρα Βαμβακάρης Τσιτσάνης, υπάρχουν αυτοί οι δύο. Είναι ο Βαμβακάρης, έπεται ο Τσιτσάνης, είναι η περίοδος του 40-45, όπου ήταν και τα τραγούδια τα αντιπολεμικά της Βέμπο, για να ακολουθήσουν μετά τα αστικά τραγούδια Γούναρης κλπ. Και να φτάσουμε βέβαια στη χρυσή εποχή της ελληνικής μουσικής, που ήταν τα κινηματογραφικά τραγούδια και μουσικές που ταξίδεψαν σε όλο τον κόσμο. Και μετά έρχεται το κίνημα του Μίκη Θεοδωράκη. Το κίνημα του και Μίκη... κείμενο, γιατί βαζιζόταν και σε ποιητικά κείμενα, σωστά το είπατε. Γλώσσα λανθάνους. Λοιπόν, είναι την ίδια περίοδο με την άνθηση του ελληνικού κινηματογράφου. Από το 1958 και δόθε. Τι είναι αυτό που φέρνει ο Μίκης από άψη μουσικοηχητική. Είναι καινούριος ήχος, είναι μια μετεξέλιξη του τσιτσανέικου τραγουδιού, του βαμβακάρικου, ας πούμε. Είναι ακριβώς αυτό που είπατε, νομίζω. Όλα αυτά βέβαια έχουν και μια προσωπική άποψη, έτσι. Δεν είναι θέσφατα, ας πούμε. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι απολύτως. Απλά την προσωπική μου άποψη καταθέτω. Ο Μίκης Θεοδωράκης... σεβάστηκε πάρα πολύ και άκουσε πάρα πολύ την προϋπάρχουσα λαϊκή μουσική, τον Βαμβακάρη, τον Τσιτσάνη και όλους αυτούς τους πολύ σπουδαίους μουσικούς και ερμηνευτές. Και συνδυάζοντας τη γνώση του στην κλασική μουσική και το ένστικτό του, έκανε αυτό που έκανε, το οποίο ήταν ένα μεγαλούργημα. Όπως και ο Μάνος Χατζηδάκης, αυτοί οι δύο άνθρωποι, και βεβαίως ακολούθησαν μετά, να μην ξεχάσουμε, και τον Ξαρχάκο και τον Μαρκόπουλο και όλους αυτούς τους σημαντικότατους μουσικούς. Έχω μιλήσει πολλές ώρες σε δημοσιογραφικά ταξίδια και προσωπικές συναντήσεις με τον Μίκη Θεοδωράκη. Θυμάμαι, είχα καλύψει μια επίσκεψή του στην Κωνσταντινούπολη και μετά στην Άγκυρα. Ήταν υπουργός επικρατείας επί πρωθυπουργίας Κώστα Μητσοτάκη και μετέφερε ένα μήνυμα ειρήνης στον πρόεδρο τότε, ο Ζαλ. Μάλιστα. Και βέβαια, εγώ βρήκα αφορμή και εκτός από τα σουρεαλιστικά αστεία που κάναμε, τον ξέρετε πώς μιλάει, έτσι, τελείως ανατρεπτικά, βρήκα αφορμή και συζητούσα για θέματα μουσικής, ποιήσης, τέχνης κλπ. Και του λέω, δεν έχετε γράψει συρτορούμπες. Μου λέει, τι είναι αυτό, μου λέει, δεν το ξέρω εγώ. Γιατί ο Μίκης μεγάλωσε με ελαφρά τραγούδια, με τραγούδια Γούναρη, δηλαδή στην Τρίπολη που πρωτογνώρισε τον κόσμο, έτσι, εντάξει, έχει γεννηθεί στην πατρίδα μου στοιχείο. Μετά ο πατέρας του ήταν νομάρχης, διευθυντής νομαρχίας, πήγε νομίζω στην Πάτρα, στον Πύργο, μετά στην Τρίπολη, μετά στα Γιάννενα, μετά στο Αργοστόλι. Αλλά όταν ήταν μαθητής, άκουγε τραγούδια ελαφρολαϊκά. Δεν είχε αυτό το σκληρό λαϊκό χρώμα στο μυαλό του. Τα πρώτα του τραγούδια, και το λέω με τα λόγω γνώσεως, γιατί είχαμε παίξει τα παιδικά τραγούδια του Μίκη, τα οποία τα είχε γράψει σε πολύ νεαρή ηλικία. Τα είχαμε παίξει μία ολόκληρη σεζόν στο θέατρο. Και αν θυμάμαι καλά, έχει μελοποιήσει Παλαμά, Δροσίνη. Ναι, ακριβώς. Και έχουν, μάλιστα αυτό το έργο έχει καταγραφεί στη δισκογραφία, υπάρχει. Θυμίζαν πάρα πολύ επτανησιακές καντάδες. Βέβαια ο ίδιος μπορεί να τα πει καλύτερα, αλλά υποθέτω ότι αργότερα μεγαλώνοντας και σπουδάζοντας και μουσική και λοιπά, είχε όμως πάντα μία μεγάλη εκτίμηση στην ελληνική λαϊκή μουσική. Στο Βαμβακάρη, το Τσιτσάνη, κάθε φορά που βρισκόμασταν και τύχαινε να τον ακούμε να μιλάει, βρισκόμασταν στο ίδιο τραπέζι, έκανε σχεδόν πάντοτε αναφορά σε αυτούς τους μεγάλους Έλληνες. Μετά λοιπόν από το κίνημα Θεοδωράκη, Χατζηδάκη, Μαρκόπουλου, Λεοντή, Μούτσι και όλων των σπουδαίων, και να με συγχωρέσουν αν ξεχνάω το όνομα κάποιον, Ξαρχάκου, τι καινούριο υπάρχει, ας πούμε, μετά τη μεταπολίτευση, έχουμε μια αναβίωση του έντεχνου τραγουδιού, των Αντάρτικων,
Ενώ στην περίοδο της δικτατορίας κυριαρχεί το ελαφρολαϊκό και παράλληλα δημιουργείται ένα σκυλέ τραγούδι, σκυλάδικο, έτσι, με μια κοφτή ερμηνεία, με πολύ έτσι, προσπαθώ να μην πω καμία βαριά λέξη, στίχους που δεν είναι και πολύ, ας πούμε, ποιητικοί. Ναι. Πώς εκφυλίστηκε αυτό για να φτάσουμε μέχρι το 90, όπου με την κοινωνία βία του χρηματιστηρίου, νομίζω εγώ ότι ο Έλληνας, ενώ είχε διαμάντια στα χέρια, τα πέταξε για να πιάσει τίποτα άλλο, να πιάσει λεφτά. Και δημιουργείται ένα δισκολαϊκοπόπ τραγούδι στις μεγάλες πίστες. Την περίοδο της Χούντας έλειπε ο Μίκης και κάποιοι σαν τον Μίκη. Βέβαια, δεν μπορούμε να απαξιώσουμε και το έργο κάποιων ανθρώπων που εκείνη την περίοδο έγραφαν μουσική. Και ο Λοΐζος έγραψε και ο Κουγιουντζής έγραψε και ο Λευτέρης Παπαδόπουλος έγραψε υπέροχα ποίηματα και στίχους. Τα τραγουδάμε ακόμα και θα τα τραγουδιούνται για πολλά πολλά χρόνια. Ναι, όχι, και εγώ θέλω να εξομολογηθώ ότι εγώ ακούω και τα σκληρά ποιοτικά σκυλέ τραγούδια. Εγώ είμαι στα τραγούδια και Αλόνια και Σαλόνια. Ναι. Αλλά θέλω να πω ότι δεν μπορεί να κυριαρχεί ένα τραγούδι με μια χοντροκοπιά και με μια ανόητη ευτέλεια που αντιστοιχεί στον Έλληνα που θέλει ντε και καλά να πλουτίσει αδιαφορώντας για την ποίηση, για το ποιητικό τραγούδι, για τους μεγάλους Έλληνες ποιητές, τραγουδιστές κλπ. Χωρίς να θέλω να συνωμοσιολογήσω, θεωρώ ότι μαζί με την ανάπτυξη σε εισαγωγικά αυτό που ακολούθησε από τη δεκαετία του 80-90 κλπ, υπήρξε μία απαξίωση της ελληνικής μουσικής, γι' αυτό και ήταν και σχεδόν απαγορευμένη κάποιοι συνθέτες όπως ο Θοδωράκης, ακόμα και Χατζηδάκης και πολλοί άλλοι εκείνη την περίοδο. Και άρχισε να επικρατεί ένα είδος, το τσιφτετέλι στα τραπέζια, το οποίο είχε σαν μουσικά είχε πολύ έντονες επιρροές από Μαρόκο, Τινησία, Αμερική και διάφοροι ήχοι επικράτησαν όλη αυτή η κατάσταση. Κάποιος κοινωνιολόγος θα μπορούσε να το αναλύσει αυτό το πράγμα. Εμείς όμως που είχαμε γνωρίσει το Μίκη και εγώ και πιο μικρός και στις ταβέρνες που πήγαινα και στα μαγαζιά και όπου πήγαινα και στα Αστέρια που δούλευα με τον Νίκο το Δημητράτο και με άλλους, παίζαμε πάρα πολύ καλά τραγούδια, πολύ επιλεγμένα και ήμουν αμοιημένος στο καλό ελληνικό τραγούδι. Συναντήσαμε λοιπόν αυτό το είδος του τραγουδιού, το οποίο εγώ ακόμα δεν το έχω μάθει και δεν το ξέρω, δηλαδή είμαι εκτός. Και περιφέρομαι πάντα στα ίδια πράγματα, αυτά τα οποία έκανα και είχα μάθει και μου αρέσαν από μικρός. Είμαι με τον Μίκη, με τον Χατζηδάκη, με τον Λοΐζο, με τον Τζιτσάνη. Σε αυτούς τους χώρους περιφέρομαι. Μάλιστα. Θεωρώ όμως ότι αυτό που είπατε έχει να κάνει με το τι ακολούθησε οικονομικά, με τα χρηματιστήρια, με την υποτιθέμενη ξενιεσά των Ελλήνων και την υποτιθέμενη οικονομική τους ανάπτυξη. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι εσείς είστε τώρα επικεφαλής της ορχήστρας Έμετρων με 10 μπουζούκια, έτσι. Συνολικά, πείτε μου, στην πορεία σας αυτή, από τα μικρά χρόνια που ξεκινήσατε με τους συνθέτες, πόσες συναυλίες έχετε κάνει, σε πόσες συναυλίες έχετε συμμετάσχει και ολοκληρώνουμε. Δεν θυμάμαι τον αριθμό, με την εγώ οργανώνοντας ορχήστρες και παραστάσεις πρέπει να έχω ξεπεράσει τις 700 συναυλίες και παραστάσεις, αλλά μαζί με τους άλλους συνθέτες, με το Μίκη, με όλους αυτούς που προανέφερα, πρέπει να έχω ξεπεράσει τις 2.000 συναυλίες, σίγουρα πολύ περισσότερες από 2.000 συναυλίες. Ωραία, τελειώνουμε. Θέλετε να πείτε κάτι που ξεχάσαμε, που δεν είπαμε? Τα έχουμε πει όλα. Θέλω να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε. Ευχαριστώ και το κανάλι. Όλοι είστε πολύ ευγενικοί εδώ πέρα. Με υποδεχτήκατε. Τη δουλειά μας κάνουμε. Και θέλω να ξαναπώ ότι πολλοί μουσικοί σαν και εμένα είμαστε στις παρυφές των μεγάλων, ας πούμε, οι οποίοι είναι και άξιοι, αλλά και εμείς προσθέτουμε το λιθαράκι μας στο ελληνικό τραγούδι. Μανώλη, έχεις τον τελευταίο λόγο. Να παίξω έτσι τις δύο νότες, τις μαγικές θα ήθελα, του Ζορμπάκη. Γιατί το λέω μαγικές? Γιατί ο Μίκης σε κατάφερε με δύο νότες μόνο και είναι μαγικό αυτό. Το έχει κάνει ο Μπετόβεν, ας πούμε, με την Πέμπτη. Και ο Μίκης με δύο μόνο νότες που οπουδήποτε να παιχτούν στον κόσμο είναι αναγνωρίσιμη η ελληνική μουσική και η μουσική του. Δεν είναι τίποτα άλλο από τις δύο πρώτες νότες του Ζορμπά.
Κυρίες και κύριοι, ήταν ο Μανώλης Γεωργοστάθης, ένας μουσικός που ξέρει τι παίζει και ένας μπουζουξής μεταλόγου γνώσεως. Γεια σας.